πέτυχες επί του Παναθηναϊκού, είναι ίσως η πιο σημαντική στιγμή στην καριέρα σου? Ouais, c'est un but très important, mais aussi avec le but de PAOK aussi, qui était important. Ναι, είναι ένα πολύ σημαντικό γκολ, αλλά θα έλεγα ότι είναι εξίσου σημαντικό και το γκολ που πέτυχα με τον ΠΑΟΚ. Et qu'aujourd'hui, je suis très content et que je suis vraiment pressé qu'on soit champion pour bien faire la fête. Είμαι πολύ χαρούμενος και πολύ ανυπόμονος να κερδίσουμε για να μπορέσουμε να κερδίσουμε τον τίτλο και να γλεντήσουμε. Βάλει πολλά γκολ στην καριέρα του. Το συναίσθημά του όταν έβαλε γκολ μέσα σε ένα πολύ καυτό γήπεδο, πώς ένιωσε εκείνη τη στιγμή? J'étais vraiment fier, j'étais content de pouvoir aider mon équipe à prendre les 3 points. Ήμουνα πολύ περήφανος και πολύ χαρούμενος που βοήθησα την ομάδα μου να κερδίσει 3 βαθμούς. Et que ça restera un moment gravé dans ma tête. Και σίγουρα θα είναι μια στιγμή που θα μείνει χαραγμένη στο μυαλό μου. Υπήρχε μια περίοδος δύσκολης προσαρμογής του Τζαμέλ. Σιγά σιγά όμως ο κόσμος κατάλαβε τι μπορεί να προσφέρει και φαίνεται ότι τον έχει κερδίσει αποθέωνοντας τον. Πώς νιώθει? Moi j'ai toujours eu confiance en moi, donc je savais que le travail allait payer quoi qu'il arrive. Donc aujourd'hui je suis très content de ce qui se passe, ouais. Είχα πάντα εμπιστοσύνη στις ικανότητές μου και πίστευα ότι με τη δουλειά μου κάποια στιγμή θα αποδώσει. Οπότε ναι, φυσικά αυτή τη στιγμή είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Και 2 λόγια για το αυριανό παιχνίδι με τον Αστέρα. Υπό προϋποθέσεις ο Ολυμπιακός μπορεί να κατακτήσει και μαθηματικά τον τίτλο. Θα ήθελα να στείλει ένα μήνυμα στον κόσμο. J'espère qu'ils seront nombreux, que le stade sera plein que comme contre Ofi. Εύχομαι ότι θα έρθουν να μας δουν, ότι θα γεμίσει το γήπεδο όπως ήταν και με τον Όφη. Et que si on est champion, si demain le Pana fait un mauvais résultat et nous on est champion demain soir, ce sera une grande fête. Και ήθελα να τους πω ότι αν αύριο εμείς κερδίσουμε και κάνει ένα κακό αποτέλεσμα ο Παναθηναϊκός, οπότε και μαθηματικά πάρουμε τον τίτλο, τότε θα γλεντήσουμε όλοι μαζί, θα πανηγυρίσουμε όλοι μαζί. Θα είναι μια μεγάλη φιέστα.